Πριν από 2 χρόνια, σαν σήμερα, την Δευτέρα 6 Δεκεμβρίου 2021, ένα νέο podcast θα έβγαινε στα λιμέρια των εφαρμογών που ακούτε podcast. Βέβαια, μπορούμε να θεωρήσουμε σαν πιλότο τα 2 με 3 επεισόδια ενός αντίστοιχου πειράματος με το ίδιο όνομα που βγήκε το 2020. Ήταν στο πλαίσιο του πρώην καναλιού το 2, το οποίο ενσωματώθηκε στο brand του Μιλάμε Παραπολιτικά. Είχα σκεφτεί καιρό να ενεργοποιήσω εκ νέου το κανάλι μου στο YouTube τότε, με μια σειρά που θα λεγόταν 7 ημέρες, το λέω και στα stories μου στο παλιό account, στο Instagram, και που θα έκανα ακριβώς αυτό που κάνει τώρα αυτό εδώ το podcast. Όμως μετά παρατήρησα ότι τα podcast έχουν γίνει κανονικότητα και στην Ελλάδα. Οπότε είπα να αφήσω το κανάλι μου στο YouTube κατά μόνας και να ασχοληθώ ακριβώς με αυτό. Και στις 6 Δεκεμβρίου 2021, στις 7:30 το απόγευμα, έγινε η αρχή. Καλησπέρα. Ας κάνουμε και κάτι με ένα καφέ. Ξέρω ότι είναι λίγο creepy. Τέλος πάντων. Μιλάμε παραπολιτικά, είναι το πρώτο επεισόδιο μετά από 1 χρόνο. Είχα κάνει κάτι ηλίθια podcast στο YouTube με αφορμή την πανδημία. Podcast σχολιασμού της πολιτικής επικαιρότητας. Λοιπόν, καλώς ήρθατε στο Μιλάμε Παραπολιτικά εδώ στο 2. Σήμερα είναι Δευτέρα 6 Δεκεμβρίου και σήμερα θα ανέβει, τη μέρα που το ηχογραφώ θα ανέβει κιόλας και το podcast στις αντίστοιχες εφαρμογές, τα Spotify, τα Spreaker κτλ. Είμαι ο Αντρεντίσα και σας καλωσορίζω σε αυτό το podcast. Θα το ξεκινήσω μόνιμα. Όλα τα χρόνια που έτρεχα το κανάλι μου στο YouTube που ήμουν σε φάση μία έτσι, μία γιουβέτσι, μία αλλιώς, μία παραλλιώς. Τώρα που είναι και η σχολή μου, τώρα που είμαι σε μια σχολή η οποία ταιριάζει στο αντικείμενο που μου αρέσει, είμαι στο τμήμα επικοινωνίας και μέσων ενημέρωσης στο ΕΚΠΑ. Μου αρέσει ρε παιδί μου η όλη φάση με την δική μου σχολή, οπότε για αυτό που λέμε πρακτική, λέω πολύ απλά να ξεκινήσω πάλι ένα podcast το οποίο είχα παρατήσει στη μέση και να το ξεκινήσω από την αρχή. Λέγεται Μιλάμε Παραπολιτικά. Σε αυτό το Μιλάμε Παραπολιτικά θα είμαστε 2 φορές την εβδομάδα το πολύ και θα είμαι εδώ εγώ ο Αντρεντίσα σε όλα για να μιλάμε για τα ζητήματα της επικαιρότητας. Έτσι ξεκινήσαμε πριν 2 χρόνια το ταξίδι μας στην ενημέρωση και τον σχολιασμό της ενημέρωσης. 2 χρόνια με δυνατές συγκινήσεις, με θέματα που μας έκαναν άλλοτε να μας προβληματίσουν, άλλοτε να γελάσουμε, άλλοτε να θυμώσουμε. Βεβαίως δεν θα γινόταν τίποτα χωρίς εσάς. Άλλωστε τα στοιχεία μίλουσαν από μόνα τους στο Wrapped for Podcasters. Σε έναν χρόνο οι αναπαραγωγές αυξήθηκαν κατά 15% και οι ακόλουθοι κατά 37%. Θέλω ειλικρινά να σας ευχαριστήσω για πολλοστή φορά για την εμπιστοσύνη που δείχνετε στην ενημέρωση που προσπαθώ να μεταφέρω για όλα τα θέματα. Και να ξέρετε ότι όσο εσείς στηρίζετε το Μιλάμε Παραπολιτικά, άλλο τόσο θα έχω χαρά να το κάνω. Γιατί το podcast στο τέλος είστε εσείς. Όλοι εσείς που με συναντάτε στον δρόμο και μου κάνετε τις παρατηρήσεις σας, ακόμη και όσοι μου λέτε ότι θέλετε αλλά δεν προλαβαίνετε να το ακούσετε και σας βγαίνει πάνω στην εφαρμογή σας. Να ξέρετε ότι και μόνο που υπάρχει επιθυμία, αυτό λέει πολλά και το εννοώ. Να ξέρετε ότι όπως πάντα θα κάνω ό,τι μπορώ για να υπάρχει μια ψύχρεμη δημοσιογραφική ματιά στα τεκτενόμενα στα πανεπιστήμια, στην Βουλή, στα Υπουργεία, στην Ευρωβουλή, στη Κομισιόν, στα κέντρα λήψης αποφάσεων συνολικά, διαχωρίζοντας την άποψή μου με το καθαρό ρεπορτάζ για την επικαιρότητα, αξιόπιστα, έγκυρα, προοδευτικά. Χρόνια πολλά λοιπόν στο podcast μου. Να είστε όλοι και όλες καλά
και εδώ να είμαστε ξανά στις 6 Δεκεμβρίου 2024 για τα 3 χρόνια του podcast Θεοθέλοντος. Όπως καταλάβατε, είναι το επαιτειακό Μιλάμε Παραπολιτικά από την Αθήνα και είμαι ο Άντρη Ντίσα, καλωσορίζοντας σας και τυπικά στο 16ο επεισόδιο του φετινού κύκλου. Τι θα ακούσουμε σήμερα? Νέα Αριστερά, το όνομα της κοινοβουλευτικής ομάδας Αχτσιόγλου και Τσακαλώτου. Επίσκεψη Ερντογάν στην Αθήνα, όλες οι λεπτομέρειες αλλά και το παρασκήνιο. Η επέτειος για τα 15 χρόνια από τη δολοφονία του Αλέξη Γρηγορόπουλου. Και στο Πολυτεχνείο Κρήτης επανέρχεται η μηνιαία κάρτα των 17 ευρώ μετά από μήνες κινητοποιήσεων, αλλά ΔΑΠ και ενωτική πρωτοβουλία τσακώνονται. Είναι Τετάρτη 6 Δεκεμβρίου 2023, στην εφαρμογή που ακούς podcast βρίσκεται ο Άντρη Ντίσα και είναι ώρα να ξεκινήσουμε το ταξίδι μας στην ειδησιογραφία των τελευταίων ημερών. Στην εφαρμογή που ακούς podcast και στο YouTube ακούς Μιλάμε Παραπολιτικά με τον Άντρη Ντίσα. 2 χρόνια ενημέρωση. Πρώτο θέμα της ημέρας είναι φυσικά η επέτειος των 15 χρόνων από την δολοφονία του Αλέξη Γρηγορόπουλου στις 6 Δεκεμβρίου 2008, ήταν Σαββατοκύριακο, η οποία δολοφονία προκάλεσε την τελευταία προμνημονιακή εξέγερση της νέας γενιάς. Είχε προηγηθεί φυσικά και το κύμα των διαδηλώσεων και καταλήψεων του 2007 για το άρθρο 16 και την μεταρρύθμιση Γιαννάκου. Το 2007 λοιπόν, μάλλον το 2008, συνέβη αυτή η δυσάρεστη ρύθμιση και η δυσάρεστη δολοφονία, όχι δυσάρεστη ρε παιδιά, συγγνώμη. Λοιπόν, συνέβη αυτή η δολοφονία, η κρατική δολοφονία, αφού όπλησε το χέρι του ο αστυνόμος Κορκονέας, ο οποίος σήμερα είναι ελεύθερος, έτσι. Στο διατάφτα λοιπόν, περισσότερες πληροφορίες για την δολοφονία αλλά και τα Δεκεμβριανά του 2008 μπορείτε να βρείτε στα διάφορα site που βγάζουν αφιερώματα. Μπορώ να σας συστήσω τη Μηχανή του Χρόνου, η οποία έχει και ένα σχετικό αφιέρωμα, αλλά και το 2007, και το News 24-7, το οποίο έχει και εκείνο αφιερώματα. Εν πάση περιπτώσει, στο διαδικαστικό, αυτή την ώρα έχουμε μια νέα απογευματινή πορεία στο κέντρο και γι' αυτό το λόγο έχουν κλείσει Πανεπιστημίου και Ισταδίου εδώ και 1 ώρα τη στιγμή που γράφουμε το επεισόδιο και είχαμε το πρωί νωρίτερα τις πορείες των φοιτητών, των μαθητών, των συλλόγων, οι οποίοι διατράνωσαν την αντίθεσή τους σε σχέση με την σχολική βία και βεβαίως επανέλαβαν την αίτηση τους, το αίτημά τους μάλλον, για καταπολέμηση της αστυνομικής βίας. Βεβαίως ήταν τα αιτήματα πάρα πολλά. Μεταξύ άλλων μπορώ να μνημονεύσω κυρίως την αντιμετώπιση της βίας, αλλά επίσης είχαμε και πολλές καταθέσεις, εν πάση περιπτώσει, καταθέσεις στεφάνων, οι οποίες οι καταθέσεις λουλουδιών και στεφάνων μάλλον από την ΚΝΕ και την νεολαία του ΣΥΡΙΖΑ, από τη ΔΑΠ και τις υπόλοιπες παρατάξεις δεν είχαμε κάποια ανακοίνωση. Πάντως 15 χρόνια μετά η αστυνομική βία καλά κρατεί
Και αυτό που έλεγα τότε είναι ότι δεν πρέπει να ξεχνάμε, στο πρώτο επεισόδιο του podcast, ότι δεν πρέπει δεν πρέπει να ξεχνάμε την επέτειο αυτή, την ανάμνηση των 15 χρόνων. Δεν πρέπει να ξεχνάμε τον Αλέξη και τον κάθε Αλέξη μέχρι να δούμε φως στο τούνελ. Αυτό είχα πει. Και το επαναλαμβάνω και τώρα που είχαμε 4 δολοφονίες μέσα σε 2 χρόνια. Μιλάμε για τον Νίκο τον Σαμπάνη, τον Κώστα τον Φραγκούλη, τον Χρήστο τον Μιχαλόπουλο, τον Κώστα Μανιουδάκη, αλλά και άλλοι. Πρωτίστως ο Ζακ Κωστόπουλος το Σεπτέμβριο του 2018. Είχαμε επίσης τον Εμπουκά Μαμάμ Σούμπεκ. Ενδεικτικά να πούμε ότι να κάνουμε ένα χρονικό, να θυμηθούμε λίγο τις δολοφονίες, όπως τις συλλέγει το The Magazine του News 24/7. Στις 21 Σεπτεμβρίου του 2018 λοιπόν, ο Ζακ Κωστόπουλος δολοφονήθηκε με τη διαδικασία λιντσαρίσματος στην οποία συμμετείχαν και αστυνομικοί. Στις 14 Ιουλίου του 2020, ο Βασίλης Μάγκος βρέθηκε νεκρός στο κρεβάτι του. Είχε προηγηθεί έναν μήνα νωρίτερα ο άγριος βασανισμός του από αστυνομικούς. Τον Οκτώβρη του 2021, ο 18χρονος Ρωμ Νίκος Σαμπάνης έπεσε νεκρός, αφού το αυτοκίνητο στο οποίο επέβαινε γαζώθηκε από 36 σφαίρες αστυνομικών. Τον Δεκέμβρη του 2022, ο 16χρονος Ρωμ Κώστας Φραγκούλης εκτελέστηκε με μια σφαίρα στο κεφάλι από όπλο αστυνομικού. Τον περασμένο μήνα, Νοέμβριο του 2023, ο 17χρονος Ρωμ Χρήστος Μιχαλόπουλος πυροβολήθηκε ψυχρό από αστυνομικό. Τον Σεπτέμβρη του 2023, ο 58χρονος Κώστας Μανιουδάκης άφησε την τελευταία του πνοή σε αστυνομικό μπλόκο στην Εθνική Οδό Χανίων Ρεθύμνου. Οι συγγενείς του καταγγέλουν ότι οι αστυνομικοί τον ξυλοκόψαν και τον έδεσαν πισθάγκωνα με χειροπέδες, με αποτέλεσμα να μην αντέξει και να πάθει ανακοπή. Αναφέρουν μάλιστα ότι υπάρχουν μαρτυρίες κατοίκων ότι τον κλωτσούσαν στο κεφάλι και στο σώμα. Σε αυτά πρέπει να προσθεθούν και ο θάνατος του Νιγηριανού μικροπολιτή Εμπουκά Μαμάν Σούμπεκ στο αστυνομικό τμήμα της Ομόνοιας τον Φεβρουάριο του 2019, με τις καθόλου πιστικές περιγραφές των αστυνομικών για το πλαίσιο στο οποίο έλαβε χώρα. Στο ίδιο αστυνομικό τμήμα, πέραν των βασανιστήριων που έχουν καταγγελθεί σε διάφορες υποθέσεις, εντάσσονται και οι υποαδιευκρίνηστες συνθήκες θάνατη μιας 28χρονης Ρωμά το 17 και ενός 47χρονου το 18. Και βέβαια, δεν πρέπει να παραληφθούν οι φορές που οι αστυνομικοί σήκωσαν τα όπλα τους εκτός υπηρεσίας. Η τριπλή γυναικοκτονία στους Αγίους Αναργύρους το 2017 από αστυνομικό και η διπλή γυναικοκτονία έξω από σούπερ μάρκετ το 2020 από αστυνομικό είναι κάποιες χαρακτηριστικές περιπτώσεις. Αυτά αναφέρει η Μαρία Λουκά στο News 24/7 μεταξύ άλλων και μας επιβεβαιώνουν επί της ουσίας ότι η δολοφονία, η αστυνομική βία μάλλον και αυθαιρεσία καλά κρατούν και θα συνεχίζουν να κρατούν καλά όσο του βρούμε φως στο τούνελ και αποτρέψουμε αυτή την κατάσταση. Να την περιορίσουμε τουλάχιστον. Το να την αποτρέψουμε είναι εξορισμού δύσκολο, γιατί έτσι όπως είναι δομημένο το σύστημα στη χώρα μας, πάντα θα υπάρχουν παράθυρα για παρανομίες. Πάντα θα υπάρχουν παράθυρα πάντα θα υπάρχουν περιθώρια για τασταλίες και αυθαιρεσίες. Πάντα. Οπότε δεν είναι μόνο η αντιμετώπιση της ίδιας της αυθαιρεσίας αυτής καθ' αυτής των αστυνομικών. Είναι και η αλλαγή παραδείγματος. Πρέπει να αλλάξει το παράδειγμα στο σώμα της αστυνομίας προκειμένου να χαίρει της εμπιστοσύνης του κόσμου.
2 χρόνια ενημέρωση από το Μιλάμε Παραπολιτικά. Σας ευχαριστούμε. Λοιπόν, συνεχίζουμε το επεισόδιό μας με την επίσκεψη Ερντογάν στην Αθήνα. Όπως θα έχετε καταλάβει και από το ρεπορτάζ που έχουμε από τον Sky, Θου κύριε το όνομα της σου, αύριο στις 11 το πρωί, σύμφωνα με τον Αντώνη Ατζολέτο, ο Τούρκος πρόεδρος θα συνοδευτεί από 2 αεροπλάνα και θα προσγειωθεί στο Ελευθέριος Βενιζέλος, όπου θα τον υποδεχθεί ο Υπουργός Εξωτερικών Γιώργος Γεραπετρίτης. Μιας και θα είναι 5ωρη η επίσκεψη, του και μεταξύ άλλων τι θα κάνει. Στις 11.30 το πρωί θα δει την πρόεδρο της Δημοκρατίας Κατερίνα Σακελαροπούλου. Στις 12.15 θα δει τον Κυριάκο Μητσοτάκη στο Μέγαρο Μαξίμου. Στη 1 το μεσημέρι θα υπάρξει κοινή συνέντευξη τύπου και αργότερα θα έχουμε γεύμα εργασίας της Ολομέλειας του Ανώτατου Συμβουλίου Συνεργασίας των 2 χωρών. Αν υπάρξει και κοινό ανακοινωθέν από τις 2 χώρες θα είναι too much. Θα έχουν προηγηθεί φυσικά παράλληλες υπουργικές συναντήσεις σε επίπεδο Υπουργών Εξωτερικών και Άμυνας στη Βασιλίσση Σοφίας και στη Λέσχη Αξιωματικών των Ενόπλων Δυνάμεων. Τώρα, οι συσκέψεις στην Βασιλίσση Σοφίας και το Μέγαρο Μαξίμου είναι συνεχείς τα τελευταία 24 ώρα. Από την Ηρόδο Αττικού πάντως έχουν προτάξει ως στόχο την επιβεβαίωση της ηρεμίας που έχει εδραιωθεί τους τελευταίους μήνες και την περαιτέρω εξομάλυνση στη σχέση των 2 χωρών. Βεβαίως θα πρέπει να επισφραγιστεί με μια σειρά συμφωνιών που περιλαμβάνονται σε αυτή την θετική ατζέντα. Κοινώς και μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης, ίσως. Τώρα, τα ήρεμα νερά και η αποφυγή εμπριστικών δηλώσεων είναι βασικό ζητούμενο για την αυριανή ημέρα. Η παράταση της ηρεμίας σε στρατιωτικό επίπεδο θα είναι πολύ μεγάλο κέρδος από τη συνάντηση. Τώρα, στις 16 Οκτωβρίου, πάμε λίγο πίσω στο χρόνο, στην Αθήνα, οι υφυπουργοί εξωτερικών Κώστας Φρακογιάννης και Μπουράκα Κτσαπάρ επιβεβαίωσαν την κοινή βούληση να προχωρήσουν άμεσα οι υπογραφές σε σειρά όριμων συμφωνιών. Γύρω στις 10 με 20 συμφωνίες είναι, πολλές, με κοινές διακηρύξεις σε οικονομία, εμπορικές σχέσεις, υγεία, παιδεία, τουρισμό, αθλητισμό, έρευνα, τεχνολογία και αγροτιά. Η συνεργασία θα συνεχίζεται σε διπλωματικό επίπεδο για την οριστικοποίηση των κειμένων. Βεβαίως, στην περίπτωση που ο Ταγίπ Ερντογάν αποφασίσει να κινηθεί επιθετικά, εκτιμούν από τον Sky, βάζοντας στο τραπέζι ζητήματα που διχάζουν τις 2 πλευρές, θα είναι σίγουρο ότι ο Έλληνας Πρωθυπουργός θα απαντήσει. Δεν κολώνει να το κάνει, το επιβεβαιώνω και εγώ άλλωστε. Η μειονότητα στη Θράκη είναι ένα από τα δύσκολα και ύποπτα ζητήματα για το οποίο η ελληνική πλευρά βρίσκεται συνεχώς σε συναγερμό. Η μουσουλμανική μειονότητα, να το πούμε αυτό. Τώρα, οι συμφωνίες θα αποτελέσουν και μια καλή βάση για τη συνέχεια των συνομιλιών, καθώς γνωρίζουν πως για τον πυρήνα των σχέσεων δεν υπάρχει κάποια πρόοδος. Η πρόσφατη τοποθέτηση που μίλησε για βούληση που υπάρχει για επίλυση των διαφορών προτού μετατραπούν σε αδιέξοδο δίνει ένα καλό σήμα κατά την εκτίμηση της Αθήνας. Και στην Άγκυρα πάντως υπάρχει μεγάλη κινητοποίηση για τη συνάντηση κορυφής και στο πλαίσιο αυτής συνεδρίασε το Υπουργικό Συμβούλιο πριν από αρκετή ώρα, πριν από 45 λεπτά, την ώρα που γράφουμε το επεισόδιο, συνεδρίασε το Υπουργικό Συμβούλιο της Τουρκίας και ο πρόεδρος της χώρας Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν δήλωσε ότι αύριο θα πάμε στην Ελλάδα, είχαμε διαμάχες με την Ελλάδα και θα συνεχίσουμε να έχουμε και αύριο. Το γεγονός αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορούμε να βρούμε κοινό έδαφος ως 2 χώρες που μοιράζονται την ίδια θάλασσα. Θα βελτιώσουμε τις σχέσεις μας σεβόμενοι τα αμοιβαία συμφέροντά μας. Δήλωσε επίσης. Στη συνέχεια θα επισκεφθούμε την Ουγγαρία στις 18 Δεκεμβρίου.
ενισχύουμε τη συνεργασία μας με τις χώρες της περιοχής, αρχής γενομένης από τη γείτονά μας, από τους γείτονές μας μάλλον. Σε ό,τι αφορά το Ισραήλ, κάνουμε μια μικρή παρένθεση, δήλωσε ότι το Ισραήλ θα λογοδοτήσει για κάθε καταπίεση που έχει ασκήσει στην Παλαιστινιακή γεωγραφία από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, προσθέτοντας εμφατικά το ότι δεν υπάρχει διαφυγή. Εν τω μεταξύ το Υπουργικό Συμβούλιο δεν είναι σε τραπέζι, είναι πώς το λένε, σε μια εκδήλωση τύπου, ξέρω εγώ. Λοιπόν, όσο περισσότερο η Ισραηλινή κυβέρνηση κλιμακώσει την καταπίεσή της, τόσο πιο βαρύ το τίμημα που θα πληρώσει. Οι Ισραηλινοί ηγέτες αργά ή γρήγορα θα δικαστούν στο δικαστήριο της ανθρωπότητας, θα υποστούν την τιμωρία που τους αξίζει και θα πάρουν τη θέση τους στον κάδο των σκουπιδιών της ιστορίας. Πάντως, ο Ταγίπ Ερντογάν επέκρινε τη ΣΥΠΑ και την Ευρώπη για την απεριόριστη υποστήριξή του στο Ισραήλ, λέγοντας ότι αν δεν το έπραταν, οι ηγέτες αυτού του τρομοκρατικού κράτους δεν θα ενεργούσαν τόσο απερίσκεπτα. Και έκλεισε με μια απειλή τύπου προς το ΠΚΚ, το Εργατικό Κόμμα του Κουρδιστάν, που έχει χαρακτηριστεί τρομοκρατική οργάνωση στην Τουρκία, λέγοντας ότι η Τουρκία δεν θα επιτρέψει τρομοκρατικές οργανώσεις κατά μήκος των νοτίων συνόρων της με τη Συρία και στο βόρειο Ιράκ. Όσοι μας απειλούν να φοβούνται. Δεν θα επιτρέψουμε σε καμία περίπτωση να υπάρχει τρομοκρατική οργάνωση στο νότο της Τουρκίας, στο βόρειο τμήμα της Συρίας ή στο βορρά του Ιράκ. Και τέλος, αναφερόμενος στην Τάλ Ριφάτ, ο Ερντογάν δήλωσε ότι θα ασφαλίσουμε τελικά τα μέρη κοντά στα σύνορά μας όπου συγκεντρώνονται τρομοκράτες, ιδιαίτερα το Τάλ Ριφάτ. Πάντως στην Αθήνα φαίνεται ότι έρχεται με καλές διαθέσεις. Βέβαια στην Καθημερινή που παραχώρησε συνέντευξη δήλωσε στους Αλέξη Παπαχελά και Μανώλη Κωστίδη, τον ανταποκριτή επίσης του Sky στην Κωνσταντινούπολη, που λέει ότι φίλε Κυριάκο, δεν απειλούμε αν δεν μας απειλείς. Αυτό είπε. Βάζει ένα πλαίσιο για την αυριανή συνάντηση Μητσοτάκη, Ερντογάν και υπόλοιπων ηγεσιών. 2 χρόνια ενημέρωση από το Μιλάμε Παραπολιτικά. Σας ευχαριστούμε. Σε αυτό το σημείο να σας πούμε ότι το podcast μας βρίσκεται παντού 2 χρόνια μετά. Spotify, Google Podcasts, Apple Podcasts, Overcast, Radio Public, Pocket Casts, TuneIn και στο YouTube στο κανάλι μας κάποιες ώρες αργότερα. Θα επιστρέψουμε σε λίγο με τις εξελίξεις στην κοινοβουλευτική ομάδα της Νέας Αριστεράς, με την κόντρα που ξέσπασε μεταξύ Νέας Αριστεράς και ΣΥΡΙΖΑ για το νομοσχέδιο για τους servicers και με τις εξελίξεις γύρω από μια άλλη κόντρα που υπάρχει πίσω στα student politics ανάμεσα στη ΔΑΠ και την Ενωτική Πρωτοβουλία Πολυτεχνείου Κρήτης με αφορμή την επαναφορά της μηνιαίας κάρτας εισιτηρίου των 17 ευρώ. Επανερχόμαστε σε λίγο. Γεια σας, είμαι ο Άντριντης από το Μιλάμε Παραπολιτικά, ξανά. Έχοντας ευκαιρία από το διάλειμμα που κάνουμε από το σημερινό επεισόδιο, θέλω να σας ευχαριστήσω ξανά για την εμπιστοσύνη που δείχνετε αυτά τα 2 χρόνια στο podcast. Είμαι σίγουρος ότι θα καταφέρουμε να φτάσουμε τα 3 χρόνια με τη δική σας στήριξη και με τη δική σας ανατροφοδότηση, είτε στο δρόμο, είτε στα social, είτε οπουδήποτε. Πάντως να ξέρετε ότι εκτιμώ την στήριξη που δείχνετε στο podcast. Και αυτό λέει πολλά, ειλικρινά. Εμείς θα τα λέμε συνέχεια με τα θέματα της επικαιρότητας. Αλλά αυτό θα γίνει αρκεί να κάνετε share το podcast μου στα social media, να ακολουθείτε το podcast στην εφαρμογή που το ακούτε, να ακολουθείτε και τα social μου
τα οποία είναι γραμμένα στην περιγραφή κάθε επεισοδίου, σχεδόν, και να μου δίνετε ανατροφοδότηση στα social μου, τα οποία τα έχω δημόσια. Σας ευχαριστώ και πάλι για την εμπιστοσύνη που δείχνετε τα τελευταία 2 χρόνια. Και τα καλύτερα έρχονται. Να είστε καλά. Επιστροφή από το μικρό διάλειμμα που είχαμε 2 χρόνια ενημέρωσης από το Μιλάμε Παραπολιτικά. Είμαι ο Άντρη Ντίσα και αυτό είναι το 74ο επεισόδιο του Μιλάμε Παραπολιτικά, το 16ο του τρίτου κύκλου μάλλον. Περνάμε στα του αριστερού χώρου. Έχουμε κόντρα μεταξύ Νέας Αριστεράς και ΣΥΡΙΖΑ. Να πούμε ότι η Νέα Αριστερά ξεκίνησε τη δραστηριότητά της και τυπικά το απόγευμα της Δευτέρας στο Σεράφιο μέσα από μια συνάντηση η οποία είχε έναν εορταστικό τύπο για κάποιο λόγο και έχει γίνει και ένας δώρος για το λογότυπο της Νέας Αριστεράς, το οποίο άλλοι λένε ότι το έχει εμπνευστεί από το αντίστοιχο λόγο της Alpha Bank, άλλοι ότι το έχουν πάρει από αντίστοιχη εταιρεία στη Ταϊλάνδη που πουλά καρέκλες. Πάντως σε κάθε περίπτωση υπάρχει διακομόδηση στα social media, στο X, πρώην Twitter, αλλά δεν μας νοιάζει αυτό σε αυτή τη φάση, μας νοιάζει η πολιτική επικαιρότητα, οπότε πάμε σε αυτήν. Νομοσχέδιο για τα κόκκινα δάνεια. Προβλέπει διατάξεις οι οποίες αφορούν την λειτουργία των servicers και επί της ουσίας πρόκειται για μια ευρωπαϊκή οδηγία η οποία ενσωματώνεται αναλόγως με την αναλόγως με τον τρόπο τον οποίο λειτουργεί το δίκαιο, αναλόγως με τις ιδιαιτερότητες του κάθε κράτους μέλους της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό κάνει η κοινωνία, μάλλον η Ευρωπαϊκή Οδηγία. Τις παίξανε στα λόγια, χαρτοπόλεμος ανακοινώσεων μεταξύ Νέας Αριστεράς και ΣΥΡΙΖΑ. Τώρα πάμε εδώ. Οι 2 κοινοβουλευτικές ομάδες της αριστεράς μπήκαν στη μάχη με αφορμή την ψηφοφορία για το νομοσχέδιο των κόκκινων δανείων. Οι 10 από τους 11 βουλευτές ψήφισαν παρόν. Με την εκπρόσωπο τύπου τους έφερε αντίδραση από τον ΣΥΡΙΖΑ αυτό το παρόν, με τη Δώρα Αυγέρη να εκτοξεύει καρφιά. Σε ένα post στα social media, το οποίο έλεγε, αν δεν κάνω λάθος, ότι δεν είναι τυχαίο. Λοιπόν, στην ψηφοφορία λοιπόν του νομοσχεδίου για τα κόκκινα δάνεια και τους servicers, 10 από τους 11 ψήφισαν παρόν σε 3 από τα 6 άρθρα για τα οποία ζήτησε ονομαστική ψηφοφορία ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Είναι τα άρθρα 7, 38 και 40 που αφορούν τον ακατάσχετο λογαριασμό των servicers και την περιορισμένη εποπτεία τους από την Τράπεζα της Ελλάδας. Η ομάδα των 11 καταψήφισε επί της αρχής το νομοσχέδιο. Ο μοναδικός που καταψήφισε εκείνα τα επίμαχα άρθρα ήταν ο Φερχάτος Γκιουρ. Τώρα, η κοινοβουλευτική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ εξέδωσε ανακοίνωση με την οποία αναφέρει ότι η κυβέρνηση Μητσοτάκη αρνήθηκε να ενσωματώσει στο νομοσχέδιο για τα κόκκινα δάνεια την προστασία της πρώτης κατοικίας και των δανειοληπτών σε ελβετικό φράγκο όπως ζητάει η Ευρωπαϊκή Οδηγία. Μερίμνησε όμως υπέρ των servicers. Τους έδωσε τον ακατάσχετο λογαριασμό και παρέτεινε τις άδειες λειτουργίας τους χωρίς νέα δικαιολογητικά. Ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία δεν καταψήφισε απλά το νομοσχέδιο. Αντιτάχθηκε στη δίδυμη λύση της Νέας Δημοκρατίας που περιλαμβάνει το νέο πτωχευτικό και τον Ηρακλή, λύση που φέρνει έκρηξη πληστηριασμών. Με την ονομαστική ψηφοφορία που ζητήσαμε επί κρίσιμων άρθρων, αποκαλύφθηκαν οι προθέσεις όλων των δυνάμεων. Η δική μας πρόταση παραμένει σαφής και περιλαμβάνει την προστασία της πρώτης κατοικίας μέχρι την αξία αντικειμενική των 300.000 ευρώ για τετραμελή οικογένεια και αφού λαμβάνονται υπόψη οι εύλογες δαπάνες διαβίωσης,
προσαυξημένες κατά 70%. Την ενεργοποίηση της Αναπτυξιακής Τράπεζας για την αγορά από τα funds πακέτων κόκκινων δανείων μικρών και μεσαίων επιχειρήσεων και νοικοκυριών και τη διαγραφή μεγάλου μέρους αυτών των δανείων. Πάμε πίσω. Έρχεται ο Ευκλήδης Τσακαλώτος και η Σία Αναγνωστοπούλου και μιλάνε για fake news. Ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος της Νέας Αριστεράς, λοιπόν, Ευκλήδης Τσακαλώτος, απάντησε ότι βασικά κατήγγειλε fake news σχετικά με την ψηφοφορία και εξήγησε ότι η Νέα Αριστερά καταψήφισε το νομοσχέδιο στο σύνολο του, ενώ ψήφισε παρόν στις διατάξεις που ενσωματώνουν την Ευρωπαϊκή Οδηγία του 2021. Η χώρα είναι υποχρεωμένη να ενσωματώνει τις οδηγίες, αλλά και γιατί κάνει ένα βήμα προς τη σωστή κατεύθυνση. Και τι λέει? Η Νέα Αριστερά καταψήφισε το νομοσχέδιο. Ψηφίσαμε παρόν μόνο στις διατάξεις που ενσωματώνουν την Ευρωπαϊκή Οδηγία του 2021, που βάζει κανόνες στη λειτουργία των servicers και που σύσσωμη η αντιπολίτευση το ζητούσε από το 2021. κτλ. Ως προς τις τρεις διατάξεις της ονομαστικής ψηφοφορίας, και εδώ είναι το ωραίο, ψηφίσαμε παρόν γιατί είναι διατάξεις της οδηγίας. Εδώ να πούμε ότι και οι διατάξεις αυτές δεν λένε αυτά που διαβάζουμε δεξιά και αριστερά. Ούτε αφήνουν τους servicers χωρίς εποπτεία από την Τράπεζα της Ελλάδος, ούτε προβλέπουν ακατάσχετο λογαριασμό για τους servicers. Ειδικά για το τελευταίο, μεταφέρεται υποχρέωση της οδηγίας που επιβάλλει στους servicers να βάζουν λεφτά που εισπράττουν από τους δανειολήπτες για την αποπληρωμή των δανείων τους σε ξεχωριστό λογαριασμό που προστατεύεται. Το ακατάσχετο δεν αφορά λογαριασμούς των servicers, αλλά τους λογαριασμούς που μπαίνουν τα λεφτά των δανειοληπτών. Αλλιώς θα κινδύνευαν από κατασχέσεις για χρέη του servicers. Αυτό θέλαμε. Εδώ ξεκινάει αυτή η κόντρα. Η 36 εναντίον 11. Πάντως, μέσα σε όλα αυτά, ο πρώην πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ Αλέξης Τσίπρας πέρασε από την Ιταλία και είδε τους Νικόλα Φρατογιάννη και Έλις Λάιν, προέδρους της Ιταλικής Αριστεράς και του Δημοκρατικού Κόμματος της Ιταλίας. Και οι δύο ηγέτες των κομμάτων που προέκυψαν από τους μετασχηματισμούς και τις διασπάσεις του ιστορικού PCI του Ενρίκο Μπερλιγκουέρ, το Ιταλικό Κομμουνιστικό Κόμμα, το οποίο θεωρήθηκε ευρωκομμουνιστικό, όπου ευρωκομμουνισμό εννοούμε με μία έννοια δημοκρατία στην πολιτική διακυβέρνηση, το πολιτικό σύστημα να λειτουργεί δημοκρατικά, αλλά όλη η οικονομία να λειτουργεί με κομμουνιστικούς όρους. Αυτό ήταν ο ευρωκομμουνισμός. Τώρα, πίσω στη συνάντηση. Μέσα σε όλα αυτά λοιπόν που συμβαίνουν με την κόντρα ΣΥΡΙΖΑ και Νέας Αριστεράς, ο Αλέξης Τσίπρας ήρεμα και ωραία πέρασε από την Ιταλία και είπε, αυτή είναι μια μικρή παρένθεση, και συζήτησε με Σλάιν και Φρατογιάννη, Δημοκρατικό Κόμμα Ιταλίας και η Ιταλική Αριστερά, και δήλωσε ότι το θετικό για τις πολλαπλές μορφές της αριστεράς και των προοδευτικών κομμάτων στη γειτονική Ιταλία είναι ότι τουλάχιστον ασχολούνται περισσότερο με τη Μελώνη παρά με το να ανταλλάσσουν φίλια πυρά. Συζητάνε μεταξύ τους και βρίσκονται μαζί στις ίδιες διαδηλώσεις, και κυρίως ότι ο εκλογικός του νόμος τους προσανατολίζει να εργάζονται με ορίζοντα έναν μελλοντικό εκλογικό συνασπισμό που θα έχει στόχο να ανατρέψει τη δεξιά από τη διακυβέρνηση. Μάλιστα κατέληξε ότι η παραγωγή πολιτικής σκέψης αλλά και εναλλακτικής πρότασης πάνω στα μεγάλα διακυβεύματα της εποχής μας είναι αυτή που μπορεί να δώσει ξανά την ελπίδα, για να θυμηθώ και τον Γκράμψη, για μια νέα ηγεμονία των προοδευτικών ιδεών απέναντι στη σημερινή κυριαρχία της δεξιάς. Ήταν ένα σαφές μήνυμα του πρώην Προέδρου του ΣΥΡΙΖΑ Αλέξη Τσίπρα στα ελληνικά αριστερά κόμματα. Τώρα, αυτά θα το πάρουν το μήνυμα. Οι δημοσκοπήσεις δίνουν το ΚΚΕ μερικές δίνουν και τρίτο το ΚΚΕ,
αλλά σε κάθε περίπτωση έχει αυξημένα ποσοστά αυτή τη στιγμή στην πρόθεση ψήφου. Τώρα άλλο η πρόθεση και άλλο το τι θα ψηφίσουν τελικά. Και επίσης είναι και ένα δείγμα, έτσι. Λοιπόν, αυξημένο το ΚΚΕ, σφάζονται ΣΥΡΙΖΑ και ΠΑΣΟΚ για την τρίτη θέση. Η πλεύση ελευθερίας είναι εκτός, σχεδόν. Έτσι πάνε τα πράγματα. 2 χρόνια ενημέρωση από το Μιλάμε Παραπολιτικά. Σας ευχαριστούμε. Και το σημερινό Μιλάμε Παραπολιτικά θα το κλείσουμε με τις εξελίξεις γύρω από το μηνιαίο φοιτητικό εισιτήριο των 17 ευρώ στο Πολυτεχνείο Κρήτης, το οποίο το είχαμε συζητήσει λίγο καιρό νωρίτερα. Λοιπόν, επανήλθε η κάρτα αυτή και στους φοιτητικούς συλλόγους του Πολυτεχνείου υπάρχει ικανοποίηση. Ενδεικτικά, η Ενωτική Πρωτοβουλία Φοιτητών του Πολυτεχνείου Κρήτης ανέφερε ότι ήδη από τα μέσα της εξεταστικής του Σεπτέμβρη οι φοιτητικοί σύλλογοι έχουν ξεκινήσει γύρους κινητοποιήσεων για τις φοιτητικές παροχές. Η ελλειπής μέριμνα στο Πολυτεχνείο Κρήτης σε συνδυασμό με την κατάσταση στην πόλη των Χανίων αλλά και το κύμα ακρίβειας που έχει ξεσπάσει τον τελευταίο χρόνο δημιουργούν μια οριακή κατάσταση για τις σπουδές μας. Η απαξίωση της φοιτητικής μέριμνας είναι αποτέλεσμα της πολιτικής της Νέας Δημοκρατίας στα πανεπιστήμια, όπου ιδιωτικοποιεί πτυχές του Δημόσιου Πανεπιστημίου και ανοίγει την πόρτα για την κατάργηση του άρθρου 16 και την ίδρυση ιδιωτικών πανεπιστημίων. Είναι γεγονός άλλωστε ότι η κυβέρνηση έχει προτεραιότητα την περιστολή των φοιτητικών δικαιωμάτων και διεκδικήσεων και όχι την ικανοποίηση των αιτημάτων τους. Στο Πολυτεχνείο Κρήτης η σταγόνα που ξεχύλισε το ποτήρι ήταν η κατάργηση της μεταφοράς της φοιτητικής κάρτας μεταφορών, με αποτέλεσμα να πληρώνουμε 40 ευρώ το μήνα για την μεταφορά μας στο Ίδρυμα, ενώ μέχρι πέρσι η τιμή της ήταν 17 ευρώ. Στις 25 Οκτωβρίου, συνεχίζουν, πραγματοποιήθηκε μαζικότατη κινητοποίηση με τη συμμετοχή 100+ φοιτητών από τους φοιτητικούς συλλόγους Ενιαίου, Αρμίχ Κέιμι, αρχιτεκτόνων μηχανικών, και ηλεκτρολόγων μηχανικών υπολογιστών στο κτίριο της Περιφερειακής Ενότητας Χανίων. Για πρώτη φορά μετά από 2 μήνες κάθισαν στο ίδιο τραπέζι ο υπεύθυνος των κτέλ Χανίων, ο Αντιπεριφερειάρχης και η Πριτανία. Για κακή τους τύχη όμως ήταν συλλόγοι εκεί, όπου με τη μαζική τους παρουσία και παλμό κατέθεσαν τα αιτήματά τους στο τραπέζι, σπάζοντας τα εμπόδια που έθετε η Πριτανία στον υπογραφή σύμβαση μεταξύ των κτέλ και του Ιδρύματος. Σε συνέχεια, οι φοιτητικοί σύλλογοι προέβησαν σε παρέμβαση στο Δημοτικό Συμβούλιο Χανίων, όπου μας έγινε γνωστό πως οι αρμόδιοι φορείς όντως συναντήθηκαν και δεσμεύτηκαν να λυθεί το ζήτημα. Πιο συγκεκριμένα, μετά από πιέσεις, αυτό πρέπει να διαβάσετε πιο πάνω. Πιο συγκεκριμένα, μετά από πιέσεις των φοιτητών, υπήρξε δέσμευση από την μεριά της περιφέρειας ότι θα εκδώσει την απαραίτητη βεβαίωση, ούτως ώστε να ξεπεραστεί το γραφειοκρατικό κόλλημα και να ανανεωθεί η μηνιαία και μειωμένη φοιτητική κάρτα. Έγινε με όπλο μας τους φοιτητικούς συλλόγους και τις κινητοποιήσεις μας, κερδίσαμε την επαναφορά της φοιτητικής κάρτας για τις μεταφορές και την διεύρυνση των παροχών της, καθώς πλέον θα εξυπηρετεί όλες τις γραμμές και δρομολόγια και τα Σαββατοκύριακα. Αυτά γράφει η ανακοίνωση μεταξύ άλλων της Ενωτικής Πρωτοβουλίας και έρχεται παραδόξως η Δαπνοδουφικού Πολυτεχνείου Κρήτης. Μισό λεπτό να τη βρούμε. Η οποία ισχυρίζεται τα εντελώς αντίθετα και δίνει την περίεργη κατάσταση. Λέει λοιπόν 23 Οκτωβρίου συνάντησή μας με την Αντιπρίτανη, η ανακοίνωση στο Instagram. 23 Οκτωβρίου, συνάντησή μας με την Αντιπρίτανη Οικονομικών και Ανάπτυξης, κυρία Βενιέρη, η οποία μας διαβεβαίωσε για την υπογραφή της σύμβασης, η οποία θα περιλαμβάνει όλες τις διαδρομές για όλες τις ημέρες, αφότου όμως λυνόταν το νομικό κόλλημα.
4 Δεκεμβρίου ανακοινώνεται η επαναφορά της μηνιαίας κάρτας απεριόριστων διαδρομών με κόστος 17 ευρώ. Οι κινητοποιήσεις επανέφεραν τη μηνιαία κάρτα. Μην τους πιστεύεις. Και λέει λοιπόν, με μεγάλη μας χαρά, σε ανακοίνωση της ΔΑΠ, Νόδου Φουκού Πολυτεχνείου Κρήτης, με μεγάλη μας χαρά πληροφορηθήκαμε σήμερα για την ανανέωση της σύμβασης μεταξύ του Πολυτεχνείου Κρήτης και του αστικού κτέλ Χανίων, με την οποία επανέρχεται η φοιτητική μηνιαία κάρτα απεριόριστων διαδρομών. Για ακόμα μια φορά βέβαια, οι υπόλοιπες παρατάξεις επιδίδονται σε έναν αγώνα καπήλευσης μιας σύμβασης, η οποία ήταν θέμα χρόνου να υπογραφεί, αφότου θα λυνόταν το νομικό κόλλημα. Άραγε εκεί τους έχει οδηγήσει το ιδεολογικό του τέλμα. Και επιστρέφει η ενωτική πρωτοβουλία και λέει μισό λεπτό, συγγνώμη και επανέρχεται λοιπόν η Δάπνου του Φουκού, η ενωτική πρωτοβουλία, με μια ξεκαρδιστική ανακοίνωση στα social media τύπου Silver Alert, η οποία λέει: εξαφάνιση, μπορείτε να βοηθήσετε. Δάπνου του Φουκού Χανίων, ηλικία 47 ετών, εξαφανίστηκε 29 Νοεμβρίου 2023 από Χανιά Κρήτης, άλλα ονόματα κυβερνητική νεολαία παιδιά του Μητσοτάκη. Και λέει: την ημέρα που εξαφανίστηκε είχε συνέλευση ο ενιαίος φοιτητικός σύλλογος για την 15η επέτειο από την κρατική δολοφονία του Γρηγορόπουλου, για την ίδρυση ιδιωτικών πανεπιστημίων από την κυβέρνηση και για το ζήτημα της μηνιαίας φοιτητικής κάρτας μεταφορών. Εκ τότε έχει εξαφανιστεί για να μην σφραγίσει την απόφαση του συλλόγου. Είχαν συνέλευση φοιτητές, δεν υπογραφεί, δεν σφραγίζει την απόφαση της συνέλευσης η ΔΑΠ. Checks and balances. Όσο η Δάπνου του Φουκού απουσιάζει, εμείς παλεύουμε μέσα από τους συλλόγους μας, κερδίζοντας την επαναφορά της μηνιαίας φοιτητικής κάρτας μεταφορών και ρίχνοντας την τιμή της από 40 ευρώ στα 17 ευρώ. Η επαγγελματική προοπτική των φοιτητών βρίσκεται σε κίνδυνο. Checks and balances, κυρίες και κύριοι. Η ΔΑΠ προσανατολίζεται σε πιο γραφειοκρατικές λύσεις. Η υπόλοιπη αριστερά, με τον ένα ή τον άλλο τρόπο, προσανατολίζεται σε συλλογικές διαδικασίες. Έτερον εκάτερον. 2 χρόνια ενημέρωση από το Μιλάμε Παραπολιτικά. Σας ευχαριστούμε. Και σε αυτό το σημείο το 16ο επεισόδιο του φετινού μας κύκλου ολοκληρώθηκε. 2 χρόνια μιλάμε παραπολιτικά, 2 χρόνια ενημέρωσης, 2 χρόνια αξιοπιστίας, 2 χρόνια γεγονότων. Σε αυτά τα 2 χρόνια ήμασταν εκεί. Σε όλα τα γεγονότα. Και για άλλη μια φορά σας ευχαριστώ που επιλέγετε το Μιλάμε Παραπολιτικά για την ενημέρωσή σας. Ως μια από τις πηγές μάλλον για την ενημέρωσή σας. Δεν είναι δεδομένο για μένα. Δεν θεωρώ δεδομένο το ότι ακούω καλά λόγια πάτα ρε παιδί μου. Δεν επαναπαύομαι διότι το σημαντικότερο απ' όλα είναι να ενημερώνεστε όσο καλύτερα γίνεται. Και αυτό προσπαθώ να κάνω εδώ σε αυτό το podcast. Όλο αυτό το podcast το τρέχω μόνος μου 2 χρόνια τώρα. Σας ευχαριστώ πολύ σε κάθε περίπτωση που επιλέγετε αυτό το podcast και εμείς είμαστε παντού. Είμαστε στο Spotify, το Google Podcast, στο Apple Podcast, το Overcast, το Radio Public, το Pocket Cast, το TuneIn και στο κανάλι μας στο YouTube. Λίγες ώρες αργότερα. Εμείς θα τα πούμε μεθαύριο την Παρασκευή με τα απόνερα της επίσκεψης του Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν στην Αθήνα. Σίγουρα και αυτό, αλλά και με τα υπόλοιπα θέματα της επικαιρότητας. Και που είστε, πλησιάζει προϋπολογισμός. Λοιπόν, εμείς κλείνουμε το απόψινό επεισόδιο με το μπήκαν στην πόλη οι οχτροί τη διασκευή του 2011 από τον Shakespeare. Έναν ράπερ, Shakespeare. Ήταν το πρώτο τραγούδι που μπήκε στο podcast. Ήταν το πρώτο τραγούδι που μπήκε στο podcast πριν 2 χρόνια σαν σήμερα. Και με αυτό θέλω να κλείσω. Τα λέμε την Παρασκευή. Να είστε καλά, καλό βράδυ. Μπήκαν στην πόλη
Μπήκαν στην πόλη οι οχτροί, τους νόμους λύσαν οι οχτροί, κι εμείς γελούσαμε με τα κουσκούς τα μεσημέρια. Μπήκαν στην πόλη οι οχτροί, στα σπίτια μπήκαν οι οχτροί, και τους φιλέψαμε είδωρ και γη, χωρίς ιδέα. Κλέψανε λένε, όλοι μας κλέψανε. Κλέψαν κι αυτοί που τους πιστέψανε. Κλέψαν ανάπηροι παιδιά συνταξιούχοι, και οι πεθαμένοι μισθωτοί προνομιούχοι. Έχουν προνόμια κι αυτά τους επιπίπτεται, και θα πληρώσουνε τα χρέη που τους δίνετε. Μην τσαλακώνεστε, το δεκόρ προσέξτε, κι όταν σας δώσουν το ok απ' έξω τρέξτε. Μπήκαν στην πόλη οι οχτροί, κλέψαν υδρότα οι οχτροί, κι εμείς πηγαίναμε πρωί βράδυ δουλειά, μέρα τη μέρα. Μπήκαν στην πόλη οι οχτροί, μας κυβερνάνε οι οχτροί, κι εμείς ξυπνήσαμε κάπως αργά, μα έχουμε ώρα και παιδιά. Στην περάνω και θα μας σώσετε, με όραμά σας το όνειρό σας να γλιτώσετε. Μπήκαν στην πόλη οι οχτροί, εσείς τους βάλατε. Είπατε πόλεμος και την τρόπη ξεβγάλατε. Μωρά γεννούνται και χρωστάνε εκατομμύρια, και εσείς ιούδες ούτε για 30 αργύρια. Το δομημένο αδόμητο σας λεξικό μέριζε σάξονα γαλλογερμανικό. Μπήκαν στην πόλη οι οχτροί, τους νόμους λύσαν οι οχτροί, κι εμείς γελούσαμε με τα κουσκούς τα μεσημέρια. Μπήκαν στην πόλη οι οχτροί, μας κυβερνάνε οι οχτροί, κι εμείς ξυπνήσαμε κάπως αργά, κι εμείς ξυπνήσαμε κάπως αργά, μα έχουμε ώρα